το μετά. Αυτό. He doesn't know what it is, it's just a box to him. Yeah, I know. Δες το, ανοίξε άλλο. Άνοιξε αυτό. Να δούμε τι είναι Άνοιξε εδώ αυτό να πέρα. δούμε. Αυτό εδώ. Άνοιξε αυτό. Αυτό, κόκκινο. Δώσε του παππού. Παππούς τα κόλλησε όλα εδώ. Άνοιξε το. Αυτή είναι μεγάλη μπάλα. Μπάλα αυτή. Να, αυτή είναι μπάλα. Μπάλα, μπράβο! Οπ, Ρίξε μαμά την μπάλα. οπ, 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 οπ. Και Γιάννης, πιάσ' την μπάλα. Έλα.